Αγαπητοί μας φίλοι, γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε ένα unboxing βίντεο μιας και έχει έρθει νωρίς ο Άγιος Βασίλης φέτος για μας. Όπως βλέπετε μπροστά μας έχουμε τη μηχανή PEN Slammer 3. Βέβαια είναι το πιο παλιό μοντέλο. Υπάρχει και ο Slammer 4. Δεν γνωρίζω βέβαια τι περισσότερα χαρακτηριστικά προσφέρει από το Slammer. Να πούμε ότι ο Slammer είναι ένα σκαλί ανώτερος από τον μηχανισμό Spin Fisher και στο οικονομικό κομμάτι είναι ο Slammer 3 με το 10500, ο οποίος είναι ένας μηχανισμός που χρησιμοποιείται από μένα τουλάχιστον κυρίως για την τεχνική του heavy casting. Λοιπόν, επίσης μαζί μας σήμερα έχουμε και ένα νήμα από την Owner P8. Λοιπόν, είναι 42 mm, 1500 μέτρα, 40 κιλά ή 89 λίβρες. Από την Κιζούνα σε συνεργασία με την Ιζάνας. Είναι multicolor νήμα, κάθε 10 μέτρα αλλάζει το χρώμα. Και είναι πάρα πολύ καλή ποιότητα νήμα και η τιμή του είναι πάρα πολύ καλή για 1500 μέτρα. Για να γεμίσουμε τους μηχανισμούς μας. Λοιπόν φίλοι μου, πάμε να ξεκινήσουμε με το μηχανισμό μας. Λοιπόν, ο μηχανισμός έρχεται σε αυτή τη συσκευασία. Λοιπόν, πάμε να βγάλουμε εδώ το πλεγματάκι. Πολύ ωραίος μηχανισμός, παιδιά. Όπως θα δείτε, είναι ένας μηχανισμός από full body μετάλλου, δηλαδή όλο του το σώμα και το spool είναι μεταλλικά, ακόμη και το χερούλι, το οποίο να πούμε στη συσκευασία έρχεται και ένα χερούλι το οποίο έχω πάνω στη Spin Fisher, απλά με τη Slammer τίνεται και αυτό. Για όσους δεν μπορούν το χειμώνα να κρατάνε το μεταλλικό, μπορείτε να τα αλλάξετε, παιδιά, με αυτό το υλικό που μοιάζει λίγο με νεοπρένα αλλά είναι πιο σκληρό. Λοιπόν, μέσα στη συσκευασία τα χαρτιά της, πώς να αποσυναρμολογήσετε τη μηχανή και κάποια άλλα πράγματα γιατί περιέχει ο μηχανισμός μας μέσα, πώς να περάσουμε το νήμα, τα washers του spool κτλ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τον μηχανισμό. Λοιπόν, ο μηχανισμός μας είναι αυτός. Όπως θα δείτε είναι full μεταλλικός, IPX6. Αυτό σημαίνει είναι waterproof, water resistant καλύτερα, όχι waterproof, αλλά είναι πάρα πολύ ψηλός ο βαθμός. IPX6. Λοιπόν, σύστημα φρένων Durandrac. Είναι πάρα πολύ αξιόλογος μηχανισμός σε ό,τι αφορά το heavy casting. Όπως σας έχω πει όμως, βέβαια, αυτός είναι ο Slammer 3. Υπάρχει και νεότερο μοντέλο, ο 4. Απλά αυτός είναι ο πιο διαδεδομένος όσον αφορά την τεχνική του heavy casting. Είναι και πιο κάτω, ας το πούμε, οικονομικά. Γι' αυτό επέλεξα αυτό. Λοιπόν, όπως θα δείτε, το spool είναι και αυτό water sealed, αδιάβροχο στο νερό. Από μέσα το spool και τα γρανάζια μαζί με τον κύριο κορμό, ο οποίος πιστεύω είναι full stainless steel. Ο μηχανισμός είναι full αδιάβροχος. Πάμε να το βάλουμε πίσω. Σφίξουμε τα φρένα.
όπως θα δείτε, η περιστροφή που μας δίνει είναι 42 ίντσες, δηλαδή είναι περίπου 1 μέτρο και 6 πόντους αναπεριστροφή. Μάζεμα. Είναι πολύ smooth μηχανισμός και σου δίνει την αίσθηση ότι κρατάς ένα γερό μηχανάκι που μπορεί να αντεπεξελθεί σε όλα. Και όντως αυτό είναι. Στην Κύπρο να πούμε ότι υπάρχει αντιπροσωπεία εδώ πέρα, υπάρχουν και τα απαραίτητα ανταλλακτικά αν χρειαστεί, αλλά εγώ χρησιμοποιώντας και τη Spin Fisher, το πιο κάτω μοντέλο από αυτό, όπως έχω διαπιστώσει μέχρι στιγμής, δεν είχα κανένα απολύτως πρόβλημα. Λοιπόν, Pen Slammer 3. Λοιπόν, ας τον αφήσουμε αυτό στην άκρη. Θα δούμε τι άλλο έχει στο κουτί. Λοιπόν, specifications. Λοιπόν, έχουμε ένα gear ratio 4:2:1. Εδώ βλέπουμε τη χωρητικότητα σε μόνο και σε bread. Είναι 1 κιλό και δηλαδή 220 γραμμάρια ο μηχανισμός. Είναι μηχανισμός, όπως σας έχω πει, full μεταλλικός, CNC gear. Τα γρανάζια του είναι κομμένα, στο πούμε, και σχεδιασμένα σε λογισμικό και κομμένα από CNC. Είναι IPX6, sealed body και στο spool και ο κύριος κορμός της μηχανής από το νερό. Είναι σφραγισμένος και το σύστημα των φρένων του, το οποίο ονομάζουν Endurance Drag, και έχει 7 συν 1 stainless steel bearings. Λοιπόν, το επόμενο πράγμα που θα κάνουμε unboxing, μιας και θα σας δείξω και πώς γεμίζουμε τον μηχανισμό πάνω στη μηχανή, εγώ προσωπικά, δεν ξέρω εσείς πώς προτιμάτε να το γεμίσετε, εγώ αυτόν τον τρόπο επιλέγω, θα σας το δείξω, υπάρχουν αμέτρητοι τρόποι στο διαδίκτυο, ο καθένας μπορεί να επιλέξει ό,τι θέλει. Λοιπόν, είναι της Owner το νήμα μας, είναι P8, 8 strands, 42 mm, 40 κιλά αντοχή, 89 λίμπρες. Είναι το λεγόμενο Kizuna, σε συνεργασία νομίζω με την Ιζάνας. Είναι 1500 μέτρα, είναι multicolored το νήμα, που αυτό σημαίνει ότι κάθε 10 μέτρα αλλάζει ο χρωματισμός, και θα περάσουμε αυτό το spool με αυτό το νήμα. Λοιπόν, ας αφήσουμε αυτό στην άκρη. Και επίσης να πω ότι έχω και μία θήκη η οποία έχει έρθει, αλλά είναι θεωρώ μικρή για να χωρέσει αυτό το μηχανισμό. Θα δούμε στην πορεία αν μπορεί να μας εξυπηρετήσει ή όχι. Είναι της Mustad από νεοπρέν, πολύ ωραία θήκη, αλλά ίσως για έναν μικρότερο μηχανισμό. Έχει και τσέπη μπροστά. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας δείξω πώς γεμίζω τον μηχανισμό. Λοιπόν, φίλοι μου, όπως θα δείτε, έχουμε πάρει λίγο νερό, έχουμε βάλει μέσα το νήμα μας, το σπουλ για να βρέχετε το νήμα. Παίρνουμε ένα απλό καλάμι, εγώ έχω πάρει αυτό το κάτω στέλεχος του καλαμιού του spinning. Περνάω από το πρώτο δαχτυλίδι μέσα το νήμα. Λοιπόν, και αυτό που θα κάνουμε τώρα στην ουσία είναι έναν σταυρωμένο uni knot. Λοιπόν, ανοίγουμε την πομπίνα, βλέπουμε πάντα προς τα που κινούνται τα φρένα, είναι δεξιόστροφα τα φρένα, οπότε φέρνουμε την άκρη του νήματος από πάνω, γυρνάμε κάτω, σταυρώνουμε την άκρη από κάτω προς τα πάνω, μετά φέρνουμε αντίστροφα, προσπαθούμε να σταυρώσουμε στην άκρη, στο σημείο αυτό που μας δίνει pen για να σταυρώσει ο κόμπος καλά, και ακολούθως αυτό που κάνουμε είναι ένα απλό uni knot, δηλαδή κάνουμε ένα κύκλο, γυρνάμε και
φέρνουμε 1, 6 φορές, δεν χρειάζεται περισσότερες. 2, 3, 4, 5, 6. Σφίγγουμε σε αυτό το σημείο τον κόμπο μας. Ωραία. Και μόλις σφίξει ο κόμπος μας σε αυτό το σημείο, ελπίζω να φαίνεται στο βίντεο, σφίξει ο κόμπος μας σε αυτό το σημείο, ακολούθως τον τραβάμε σφιχτά για να έρθει να σταυρώσει εκεί πέρα. Και τώρα έχουμε ένα κόμπο πολύ σφιχτό, ο οποίος εμένα προσωπικά μέχρι στιγμής δεν με έχει προδώσει ποτέ. Πιστεύω ούτε και εσάς. Ερχόμαστε εδώ, κόβουμε την τρίχα, αφήστε κανένα πόντο, δεν θα πάθει κάτι. Λοιπόν, κλείνουμε το pick-up και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Ένα σταυρωμένο κόμπο Uninot πάνω στη μηχανή. Λοιπόν, ακολούθως τι κάνουμε? Παίρνουμε την πετσέτα μας, την βρέχουμε λίγο, ωραία. Την ανοίγουμε, πλώνουμε, βάζουμε κάτω, παίρνουμε το κουβά μας λίγο πιο εκεί και για να έχουμε λίγο αντίσταση, για να δέσει καλά το νήμα, κάνουμε αυτό το πράγμα και πατάμε. Ακολούθως είναι εύκολο. Πατάμε και γεμίζουμε το μηχανισμό. Θα γυρίσω να το δείτε. Συνεχίζεται αυτή τη διαδικασία μέχρι να γεμίσει η μπομπίνα του μηχανισμού σας. Λοιπόν φίλοι μου, το αποτέλεσμά σας πρέπει να είναι κάτι έτσι. Έχουμε γεμίσει τη μηχανή μας. Αφαιρούμε τώρα από τη βάση του καλαμιού και είμαστε έτοιμοι για ψάρεμα με την Penn Slammer 10.500 στην 3. Ένα καταπληκτικό μηχανάκι για heavy casting.